Γεια σας παιδιά, Destro που αποφάσισα να γίνει vlogger εδώ. Για κάποιο λόγο είμαι σε κάτι καθίσματα εδώ σε ένα γήπεδο ποδοσφαίρου. Νομίζω το διαβάσατε από τον τίτλο. Και για κάποιο περίεργο λόγο δεν έχει καθόλου ηχό. Τέλος πάντων, πάμε να δούμε πόσο καλός είναι ο Destro στο ποδόσφαιρο. Σας ενημερώνω, spoiler alert, καθόλου. Αυτός παιδιά είναι ο φίλος μου ο Παντελής, σας τον έκρυβα τόσο καιρό. Σήμερα να του πάρουμε μια συνέντευξη. Λοιπόν Παντελή, πόσα χρόνια είσαι εδώ? Γενικά πόσο χρονών είσαι? Δεν έχεις πολλά να πεις? Εντάξει, σου κάνει το καπέλο σου, άντε, γεια. Γενικά κοιτάξτε το τέρμα, είναι 10 φορές μεγαλύτερο από μένα, τέλος πάντων, και να ο Παντελής. Λοιπόν, ο Παντελής τώρα θα μπει τερματοφύλακας για να ρίξουμε κανένα σούτα το πέναλτι, να δούμε πόσο καλό πόδι έχουμε. Λοιπόν, το δεύτερο θα το βάλω επίσης, πάμε να το ρίξουμε. Κόψτε στο μοντάζ, εντάξει, κόψτε. Το βάλαμε και το δεύτερο. Τα κούμπησα ρε φίλε, πώς μπήκε αυτό? Ωραίος. Πρέπει να γίνω τερματοφύλακας. Λίγα χάλια είμαι στο τέρμα. Τέλος πάντων. Έχει πονέσει πάρα πολύ η κοιλιά μου, σας κλείνω, εντάξει, γεια. Λοιπόν, τώρα είμαι καλύτερα. Κάτω έπαθα από τη ζέστη αυτό. Τώρα, το πώς δεν το έπαθα στην πισίνα, στο challenge αυτό που καθόμουν τόσες ώρες μέσα στον ήλιο, το έπαθα σε ένα γήπεδο, πάρα πολύ περίεργο. Γράψτε μου στα σχόλια αν σας αρέσει το concept με τα vlog, γιατί εγώ λογικά αυτό το κανάλι θα το συνεχίσω μόνο άμα σας αρέσει. Εμένα προσωπικά μου αρέσει, όπου πηγαίνω να σας παίρνω και εσάς μαζί σας. Γράψτε μου στα σχόλια τη γνώμη σας. Αυτά, sorry που ήταν μικρό, πόνεσε η κοιλιά μου και αναγκάστηκα να φύγω από τον ήλιο, ήταν.